Το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 26. Και ότε ετελείωσεν ο Ιησούς πάντα στους λόγους τούτους, είπε προς τους μαθητάς αυτού: «Εξέβρετε ότι μετά 2 ημέρας γίνεται το Πάσχα, και ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται δια να σταυρωθεί». Τότε συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι του λαού εις την αυλήν του αρχιερέως, του λεγόμενου Καϊάφα, και συνεβουλεύθησαν να συλλάβωσιν τον Ιησούν με δόλον και να θανατώσωσιν. Έλεγον δε μη εν τη εορτή, δια να μη γίνει θόρυβος εν το λαό. Ότε δε ο Ιησούς ήτο εν Βηθανία, εν τη οικία Σίμωνος του λεπρού, προσήλθε προς αυτόν η γυνή, έχουσα αλάβαστρον μύρου βαρυτίμου, και κατέχε εν αυτό επί την κεφαλήν αυτού, ενώ εκάθητο εις την τράπεζαν. Ιδώντες δε οι μαθηταί αυτού, ηγανάκτησαν λέγοντες: «Ιστή η απώλεια ταύτη, διότι η δύνατο τούτο των μύρων να πωληθεί με πολλήν τιμήν και να δοθεί εις τους πτωχούς». Νοήσας δε ο Ιησούς είπε προς αυτούς: «Γιατί ενοχλείτε την γυναίκα, διότι έργον καλόν έπραξεν εις εμέ. Διότι τους πτωχούς πάντοτε έχετε με θεαυτόν, εμέ όμως πάντοτε δεν έχετε. Επειδή χύσασα αυτή το μύρον τούτο επί του σώματός μου, έκαμε τούτο δια των ενταφιασμών μου. Αληθώς σας λέγω, όπου εάν κηρυχθεί το Ευαγγέλιο τούτο εν όλο το κόσμο, θέλει λαληθεί και τούτο το οποίον έπραξεν αυτή εις μνημόσυνον αυτής». Τότε υπήγεν εις των 12, ο λεγόμενος Ιούδας Ισκαριώτης, προς τους αρχιερείς και είπε: «Τι θέλετε να μη δώσετε, και εγώ θέλω σας παραδώσει αυτόν?» Και εκείνοι έδωκαν εις αυτόν 30 αργύρια. Και από τότε εζήτη ευκαιρίαν για να παραδώσει αυτόν. Την δε πρώτην των αζήμων προσήλθον οι μαθηταί προς τον Ιησούν, λέγοντες προς αυτόν: «Πού θέλεις να σοι ετοιμάσομεν για να φάγεις το Πάσχα?» Και εκείνος είπεν: «Υπάγετε εις την πόλην προς τον Δίνα, και είπατε προς αυτόν: Ο διδάσκαλος λέγει, ο καιρός μου επλησίασεν, εν τη οικία σου θέλω κάμει το Πάσχα μετά των μαθητών μου». Και έκαμον οι μαθηταί καθώς παρήγγειλεν εις αυτούς ο Ιησούς, και ετοίμασαν το Πάσχα. Ότε δε έγινεν εσπέρα, εκάθητο εις την τράπεζαν μετά των 12, και ενώ έτρωγον, είπεν: «Αληθώς σας λέγω, ότι εις εξ ημών θέλει με παραδώσει». Και λυπούμενοι σφόδρα, ήρχισαν να λέγωσι προς αυτόν, έκαστος αυτόν: «Μήπως εγώ είμαι, Κύριε?» Ο δε αποκριθής είπεν: «Ο εμβάψας με τεμού εν το πινακείο την χείρα, ούτως θέλει με παραδώσει. Ο μεν Υιός του ανθρώπου υπάγει, καθώς είναι γεγραμμένον περί αυτού. Ουέ δε εις τον άνθρωπον εκείνον, δια του οποίου ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται. Καλόν ήτο εις τον άνθρωπον εκείνον, αν δεν ήθελε γεννηθεί». Αποκριθής δε ο Ιούδας, ως της παρέδιδεν αυτόν, είπε: «Μήπως εγώ είμαι ραβί?» Λέγει προς αυτόν: «Σύ είπας». Και ενώ έτρωγον, λαβών ο Ιησούς τον άρτον, και ευλογήσας έκοψε και έδιδεν εις τους μαθητάς και είπε: «Λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου». Και λαβών το ποτήριον και ευχαριστήσας, έδωκεν εις αυτούς λέγον: «Πίετε εξ αυτού πάντες, διότι τούτο είναι το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπερπολών εκχυνόμενον εις άφεσιν αμαρτιών. Σας λέγω δε, ότι δεν θελοποιεί εις το εξής εκ τούτου του γεννήματος της αμπέλου, έως της ημέρας εκείνης, όταν πίνω αυτό νέον με θυμών εν τη βασιλεία του πατρός μου». Και αφού ήμινησαν, εξήλθον εις το όρος των ελαιών. Τότε ελέγει προς αυτούς ο Ιησούς: «Πάντες ημείς θέλετε σκανδαλιστεί εν εμεί τη νύχτα ταύτην. Διότι είναι γεγραμμένον, θέλω πατάξει τον ποιμένα και θέλουσι διασκορπιστεί τα πρόβατα της πίμνης. Αφού δε αναστηθώ, θέλω υπάγει πρώτερον ημών εις την Γαλιλαίαν». Αποκριθείς δε ο Πέτρος, είπε προς αυτόν: «Και αν πάντες σκανδαλιστώσιν εν σύ, εγώ ποτέ δεν θέλω σκανδαλιστεί». Είπε προς αυτόν ο Ιησούς: «Αληθώς λέγω, ότι ταύτην τη νύκτα, πριν φωνάξει ο αλέκτορ, 3 θέλεις με απαρνηθεί». Λέγει προς αυτόν ο Πέτρος: «Και αν γίνει χρία να αποθάνω μετά σου, δεν θέλω σε απαρνηθεί». Ομοίως είπον και πάντες οι μαθηταί. Τότε έρχεται μετά αυτόν ο Ιησούς εις χωρίον λεγόμενον Γεστημανή, και λέγει προς τους μαθητάς: «Καθίσατε αυτού, έως σου υπάγω και προσευχηθώ εκεί». Και παραλαβών των Πέτρων και τους 2 ιούς του Ζεβεδαίου, ήρχισε να λυπείται και να αδειμονεί. Τότε λέγει προς αυτούς:
περίλυπος είναι η ψυχή μου έως θανάτου. Μείνατε εδώ και αγρυπνείτε μετεμού. Και προχωρήσας ο λίγον, έπεσεν επί πρόσωπον αυτού, προσευχόμενος και λέγον: Πάτερ μου, εάν είναι δυνατόν, ας παρέλθει απ' εμού το ποτήριον τούτο. Πλην ουχίως εγώ θέλω, αλλά ως σύ. Και έρχεται προς τους μαθητάς και βρίσκει αυτούς κοιμωμένους και λέγει προς τον Πέτρον: Ούτω δεν δυνήθητε μίαν ώραν να αγρυπνήσετε μετεμού. Αγρυπνείτε και προσεύχεστε, δια να μη εισέλθετε εις πειρασμόν. Το μεν πνεύμα πρόθυμον, η δε σάρξ ασθενής. Πάλιν εκ δευτέρου υπήγε και προσευχήθη, λέγον: Πάτερ μου, εάν δεν είναι δυνατόν τούτο το ποτήριον να παρέλθει απ' εμού, χωρίς να πει ο αυτό, γεννηθήτω το θέλημά σου. Και ελθόν ευρίσκει αυτούς πάλιν κοιμωμένους, διότι οι οφθαλμοί αυτών ήσαν βεβαρημένοι. Και αφήσας αυτούς, υπήγε πάλιν και προσευχήθη εκ τρίτου, υπόν των αυτών λόγων. Τότε έρχεται προς τους μαθητάς αυτού και λέγει προς αυτούς: Κοιμάστε το λοιπόν και αναπάβεστε. Ιδού επλησίασαν η ώρα και ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται εις χεῖρας αμαρτωλών. Εγέρθητε, ας υπάγομεν, ιδού επλησίασεν ο παραδίδων με. Και ενώ αυτός ελάλη έτη, ιδού ο Ιούδας εις των 12 ήλθε, και μεταυτού όχλος πολλής μεταμαχαιρών και ξύλων παρά των αρχιερέων και πρεσβυτέρων του λαού. Ο δε παραδίδων αυτών έδωκεν εις αυτούς σημείων, λέγον: Όντι να φιλήσω, αυτός είναι, πιάσατε αυτόν. Και ευθύς πλησιάσας προς τον Ιησούν, είπε: Χαίρε Ραββί, και κατεφίλησεν αυτόν. Ο δε Ιησούς είπε προς αυτόν: Φίλε, διατί ήλθες? Τότε προσελθόντες επέβαλον τας χεῖρας επί τον Ιησούν και επίασαν αυτόν. Και ιδού, εις τον μετά του Ιησού, εκτείνας την χεῖρα, έσυρε την μάχαιραν αυτού και κτυπήσας τον δούλον του αρχιερέως, απέκοψε το οτίον αυτού. Τότε λέγει προς αυτόν ο Ιησούς: Επίστρεψον την μάχαιράν σου εις τον τόπον αυτής, διότι πάντες όσοι πιάσωσι μάχαιραν, δια μαχαίρας θέλουσιν να απολεστεί. Ή νομίζεις ότι δεν δύναμαι ήδη να παρακαλέσω τον πατέρα μου και θέλει στήσει πλησίον μου περισσότερους παρά 12 λεγεώνας αγγέλων? Πώς λοιπόν θέλουσι πληρωθεί η εγγραφέ, ότι ούτω πρέπει να γίνει? Εν εκείνη τη ώρα είπεν ο Ιησούς προς τους όχλους: Ως επιλιστήν εξήλθητε με τα μαχαιρών και ξύλων να με συλλάβετε? Καθημέραν εκαθήμην πλησίον ημών διδάσκονεν το ιερό, και δεν με πιάσατε. Τούτο δε όλον έγινε, για να πληρωθώσιν εγγραφέ των προφητών. Τότε οι μαθητέ πάντες αφήσαντες αυτόν έφυγον. Οι δε πιάσαντες τον Ιησούν έφεραν προς Καϊάφαν τον αρχιερέα, όπου συνήχθησαν οι γραμματείς και οι πρεσβύτεροι. Ο δε Πέτρος οικολούθη αυτόν από μακρόθεν έως της αυλής του αρχιερέως, και εισελθόν έσω εκάθιτο μετά των υπηρετών, δια να είδει το τέλος. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι και το συνέδριον όλων εζήτουν ψευδομαρτυρίαν κατά του Ιησού, δια να θανατώσωσιν αυτόν, και δεν έβρον, και πολλών ψευδομαρτύρων προσελθόντων δεν έβρον. Ύστερον δε προσελθόντες 2 ψευδομάρτυρες είπον: Ούτως είπε, δύναμε να χαλάσω τον ναόν του Θεού και δια 3 ημερών να οικοδομήσω αυτόν. Και σηκωθείς ο αρχιερεύς είπε προς αυτόν: Δεν αποκρίνεσαι. Τι μαρτυρούς είναι ούτι κατά σου? Ο δε Ιησούς εσιώπα. Και αποκριθείς ο αρχιερεύς είπε προς αυτόν: Σε ορκίζω εις τον Θεόν τον ζώντα, να είπεις προς ημάς αν σύ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού. Λέγει προς αυτόν ο Ιησούς: Σύ είπας. Πλην σας λέγω, εις το εξής θέλετε ειδεί τον Υιόν του ανθρώπου καθήμενον εκ δεξιών της δυνάμεως και ερχόμενον επί των εφελών του ουρανού. Τότε ο αρχιερεύς διέσχισε τα ημάτια αυτού, λέγον ότι ευλασφήμισε. Τι χρειαν έχουμε πλέον μαρτύρων? Ιδού τώρα οικούσατε την βλασφημίαν αυτού. Τι σας φαίνεται? Και εκείνοι αποκριθέντες είπον: Ένοχος θανάτου είναι. Τότε ενέπτυσαν εις το πρόσωπον αυτού και εγρόνθησαν αυτόν. Άλλοι δε εράπησαν λέγοντες: Προφήτευσον εις ημάς Χριστέ, τι είναι ως τη σε εκτύπησεν? Ο δε Πέτρος εκάθητο έξω εν τη αυλή και προσήλθε προς αυτόν μία δούλη λέγουσα: Και εσύ ίσο με τα Ιησού του Γαλιλαίου. Ο δε ειρνήθη έμπροσθεν πάντων λέγον: Δεν εξεύρω τι λέγεις. Και ότε εξήλθεν εις τον πυλώνα, είδεν αυτόν άλλοι και λέγει προς τους εκεί:
Και ούτως ήτο μετά Ιησού του Ναζωραίου. Και πάλιν ηρνήθη με θόρκου, ότι δεν γνωρίζω τον άνθρωπον. Με το λίγον δε προσελθόντες οι εστώτες, είπον προς τον Πέτρον: αληθώς και εσύ εξ αυτών είσαι, διότι η λαλιά σου σε κάμνει φανερών. Τότε ήρχισε να καταναθεματίζει και να ομνύει ότι δεν γνωρίζω τον άνθρωπον. Και ευθύς εφώναξεν ο αλέκτορ. Και ενεθυμήθη ο Πέτρος των λόγων του Ιησού, ώστις είχε νηπεί προς αυτόν, ότι πριν φωνάξει ο αλέκτορ, 3 θέλεις με απαρνηθεί. Και εξελθών έξω, έκλαυσε πικρός.
Το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Κεφάλαιο 27. Ότε δε έγινε πρωί, συνεβουλεύθησαν πάντες οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού κατά του Ιησού δια να θανατώσωσιν αυτόν. Και δέσαντες αυτόν, έφεραν και παρέδωκαν αυτόν εις τον Πόντιον Πιλάτων τον ηγεμόνα. Τότε ειδών Ιούδας ο παραδώσας αυτόν, ότι κατεδικάστη, μεταμεληθείς επέστρεψε τα 300 αργύρια εις τους πρεσβυτέρους λέγον «Ήμαρτον, παραδώσας αίμα αθώων». Ιδε είπον «Τι προς ημάς, σιώψη». Και ρίψας τα αργύρια εν το ναό, ανεχώρησε και απελθόν εκρεμάστη. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπον «Δεν είναι συγκεχωρημένον να βάλομεν αυτά εις το θησαυροφυλάκιον, διότι είναι τιμή αίματος». Και συμβουλευθέντες ηγόρασαν με αυτά των αγρών του Κεραμέως, για να ενταφιάζονται εκεί οι ξένοι. Δια τούτο ονομάστη ο αγρός εκείνος αγρός αίματος έως τη σήμερον. Τότε επληρώθη το ρηθέν δια Ιερεμίου του προφήτου, λέγοντος «Και έλαβον τα 300 αργύρια την τιμήν του εκτιμηθέντος, τον οποίον εξετίμησαν από τον Υιόν Ισραήλ, και έδωκαν αυτά εις τον αγρόν του Κεραμέως, καθώς μη παρήγγειλεν ο Κύριος». Ο δε Ιησούς εστάθη έμπροσθεν του ηγεμόνος, και ηρώτησαν αυτόν ο ηγεμόν λέγον «Σι είσαι ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε Ιησούς είπε προς αυτόν «Σι λέγεις». Και ενώ εκατηγορείτο υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων, ουδέν απεκρίθη. Τότε λέγει προς αυτόν ο Πιλάτος «Δεν ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι». Και δεν απεκρίθη προς αυτόν ουδέ προς ένα λόγον, ώστε ο ηγεμόν εθαύμαζε πολύ. Κατά δε την εορτήν, εσυνήθιζεν ο ηγεμόν να απολύει εις τον όχλον ένα δέσμιον όντι να ήθελον. Και είχον τότε δέσμιον περιβόητον, λεγόμενον Βαραβάν. Ενώ λοιπόν ήσαν συνηγμένοι, είπε προς αυτούς ο Πιλάτος «Τι να θέλετε να σας απολύσω, τον Βαραβάν ή τον Ιησούν των λεγόμενων Χριστών?» Επειδή ήξευρεν ότι διαφθόνον παρέδωκαν αυτόν. Ενώ δε κάθητε επί του βήματος, απέστειλε προς αυτόν η γυνή αυτού λέγουσα «Άπεχε του δικαίου εκείνου, διότι πολλά έπαθον σήμερον κατώναρ δι' αυτόν». Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους να ζητήσωσι τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν να απολέσωσι. Και αποκριθείς ο ηγεμόν είπε προς αυτούς «Τι να θέλετε από τον δύο να σας απολύσω?» Ή δε είπον τον Βαραβάν. Λέγει προς αυτούς ο Πιλάτος «Τι λοιπόν να κάμω τον Ιησούν, των λεγόμενων Χριστών?» Λέγουσι προς αυτόν πάντες «Σταυρωθήτω». Ο δε ηγεμόν είπε «Και τι κακόν έπραξεν?» Οι δε περισσότερον έκραζον λέγοντες «Σταυρωθήτω». Και ειδών ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται, λαβών είδωρ ένυψε τα σχήρας αυτού έμπροσθεν του όχλου, λέγον «Αθώος είμαι από του αίματος του δικαίου τούτου, ημείς όψεστε». Και αποκριθείς πας ο λαός είπε «Το αίμα αυτού ας είναι εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Τότε απέλυσεν εις αυτούς τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν, μαστιγώσας, παρέδοκε δια να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνος, παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον, συνήθρισαν επ' αυτόν όλον το τάγμα των στρατιωτών, και εκδίσαντες αυτόν, ενέδισαν αυτόν χλαμίδα κοκκίνην, και πλέξαντες στέφανον εξακανθών, έθεσαν επί την κεφαλήν αυτού, και κάλαμον εις την δεξιάν αυτού, και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού, ενέπαιζον αυτόν, λέγοντες «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και εμπτήσαντες εις αυτόν, έλαβον τον κάλαμον, και έτυπτον εις την κεφαλήν αυτού. Και αφού ενέπαιξαν αυτόν, εξέδισαν αυτόν την χλαμίδα, και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού, και έφεραν αυτόν δια να σταυρώσωσιν. Ενώ δε εξήρχοντο, έβρον άνθρωπον Κυριναίων, ονομαζόμενον Σίμωνα, τούτον εγκάρευσαν δια να σηκώσει τον σταυρόν αυτού. Και ότε ήλθον εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ως της λέγεται κρανίου τόπος, έδωκαν εις αυτόν να πείει όξος με μειγμένον μεταχολής, και γευθύς δεν ήθελε να πείει. Αφού δε εσταύρωσαν αυτόν, διεμερίστησαν τα ημάτια αυτού, βάλλοντες κλήρων. Δια να πληρωθεί το ρηθέν υπό του προφήτου, διεμερίστησαν τα ημάτια μου εις αυτούς, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Και καθήμενοι εφύλατον αυτόν εκεί, και έθεσαν επάνωθεν της κεφαλής αυτού την κατηγορίαν αυτού γεγραμμένην. Ούτως έστιν Ιησούς,
ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε εσταυρώθησαν με ταυτού 2 ληστέ, εις εκ δεξιών και εις εξ αριστερών. Οι δε διαβαίνοντες ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες τα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες: «Ο χαλών των ναών και δια 3 ημερών οικοδομών, σώσον σε αυτόν. Αν είσαι Υιός του Θεού, κατάβα από του σταυρού». Ομοίως δε και οι αρχιερείς, εμπέζοντες μετά των γραμματέων και πρεσβυτέρων, έλεγον: «Άλλους έσωσεν, εαυτόν δεν δύναται να σώσει. Αν είναι βασιλεύς του Ισραήλ, ας καταβεί τώρα από του σταυρού και θέλομεν πιστεύσει εις αυτόν. Πέπειθεν επί των Θεών. Ας σώσει τώρα αυτόν, εάν θέλει αυτόν, επειδή είπεν ότι Θεού Υιός είμαι». Το αυτό δε και οι ληστέ, οι συσταυρωθέντες με ταυτού, ονείδιζον εις αυτόν. Από δε 6ης ώρας, σκότος έγινε εφόλην την γην έως ώρας 9ης. Περί δε την 9ην ώραν, ανεβόησεν ο Ιησούς με τα φωνής μεγάλης, λέγον: «Ηλί, Ηλί, λαμά σαβαχθανί», του τέστη Θεέ μου, διατί με εγκατέλειπες». Και την έστον εκεί εστώτων, ακούσαντες, έλεγον ότι τον Ηλίαν φωνάζει ούτως. Και ευθύς έδραμεν εις εξ αυτών, και λαβών σπόγκων και γεμίσας όξους, και περιθέσας εις κάλαμον, επότιζεν αυτόν. Οι δε λοιποί έλεγον: «Άφες, ας είδομεν αν έρχεται ο Ηλίας να σώσει αυτόν». Ο δε Ιησούς, πάλιν κράξας με τα φωνής μεγάλης, αφήκε το πνεύμα. Και ιδού, το καταπέτασμα του ναού εσχίστη εις 2 από άνωθεν έως κάτω, και η γη εσύστη, και επέτρε εσχίστησαν, και τα μνημεία ηνύχθησαν, και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ανέστησαν. Και εξελθόντες εκ των μνημείων, μετά την Ανάσταση αυτού, εισήλθον εις την Αγίαν πόλην και ενεφανίστησαν εις πολλούς. Ο δε εκατόνταρχος και οι μεταυτού, φυλάττοντες τον Ιησούν, ειδώντες των σεισμών και τα γενόμενα, εφοβήθησαν σφόδρα, λέγοντες: «Αληθώς, Θεού Υιός ήτο ούτως». Ήσαν δε εκεί γυναίκες πολλέ, από μακρόθεν θεωρούσε, έτινες οικολούθησαν τον Ιησούν από της Γαλιλαίας, υπηρετούσε αυτόν. Μεταξύ των οποίων ήτο Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η μήτηρ του Ιακώβου και Ιωσή και η μήτηρ των Υιών Ζεβεδαίου. Ότε δε έγινεν εσπέρα, ήλθεν άνθρωπος πλούσιος από Αριμαθαίας, το όνομα Ιωσήφ, ώστις και αυτός εμαθήτευσεν εις τον Ιησούν. Ούτως ελθόν προς τον Πιλάτον, εζήτησε το σώμα του Ιησού, τε ότι ο Πιλάτος προσέταξε να αποδοθεί το σώμα. Και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ, ετήληξεν αυτό με συνδόνα καθαράν, και έθεσεν αυτό εν το νέο αυτού μνημείο, το οποίον ελαττόμησεν εν τη πέτρα, και προσκυλήσας λίθον μέγανε στην θύραν του μνημείου ανεχώρησεν. Ήτο δε εκεί Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία καθήμενε απέναντι του τάφου. Και τι επαύριον, ή της είναι μετά την Παρασκευήν, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς τον Πιλάτον, λέγοντες: «Κύριε, ενεθυμήθημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπε έτι ζών, μετά 3 ημέρας θέλω αναστηθεί». Πρόσταξον λοιπόν να ασφαλιστεί ο τάφος έως της 3ης ημέρας, μήποτε οι μαθητέ αυτού ελθόντες διανυκτός κλέψωσιν αυτόν, και είπωση προς τον λαόν ανέστη εκ των νεκρών, και θέλεστε η εσχάτη πλάνη χειροτέρα της πρώτης. Είπε δε προς αυτούς ο Πιλάτος: «Έχετε φύλακας. Υπάγετε, ασφαλίσατε καθώς εξεύρετε». Οι δε υπήγον και εισφάλισαν των τάφων, σφραγίσαντες των λίθων και επιστήσαντες τους φύλακας. Το καταμοτθέον Ευαγγέλιο. Κεφάλαιο 28. Αφού δε επέρασε το Σάββατον, περί τα χαράγματα της πρώτης ημέρας της εβδομάδος, ήλθε Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία για να θεωρήσωση των τάφων. Και ιδού έγινε σεισμός μέγας, διότι άγγελος Κυρίου καταβάσε εξ ουρανού, ήλθε και απεκύλισε τον λίθον από της θύρας και εκάθιτο επάνω αυτού. Ήτο δε η όψις αυτού ως αστραπή, και το ένδυμα αυτού λευκόν ως χιόν. Και από του φόβου αυτών εταράχθησαν οι φύλακες και έγιναν ως νεκροί. Αποκριθείς δε ο άγγελος είπε προς τας γυναίκας: «Μη φοβήστε εσείς, διότι εξεύρω ότι Ιησούν των εσταυρωμένων ζητείτε. Δεν είναι εδώ, διότι ανέστη καθώς είπεν. Έλθετε, είδετε τον τόπον όπου έκειτο ο Κύριος. Και υπάγετε ταχαίως και είπατε προς τους μαθητάς αυτού ότι ανέστη εκ των νεκρών. Και ιδού υπάγει πρώτερον ημών στην Γαλιλαίαν.
Εκεί θέλετε ειδεί αυτόν. Ιδού, σας είπων. Και εξελθούσε ταχαίως από του μνημείου, με τα φόβου και χαράς μεγάλης, έδραμον να απαγγείλωση προς τους μαθητάς αυτού. Ενώ δε ήρχοντο να απαγγείλωση προς τους μαθητάς αυτού, ιδού ο Ιησούς απήντησεν αυτάς λέγον «Χαίρετε». Και εκείνοι προσελθούσε, επίασαν τους πόδας αυτού και προσεκίνησαν αυτόν. Τότε λέγει προς αυτάς ο Ιησούς «Μη φοβήστε, υπάγετε, απαγγείλετε προς τους αδελφούς μου, για να υπάγωσιν στην Γαλιλαίαν, και εκεί θελούσι με ειδεί». Ενώ δε αυτέ απήρχοντο, ιδού τινές των φυλάκων ελθόντες εις την πόλην, απήγγειλαν προς τους αρχιερείς πάντα τα γενόμενα. Και συναχθέντες μετά των πρεσβυτέρων και συμβουλευθέντες, έδωκαν εις τους στρατιώτας αργύρια ικανά, λέγοντες «Είπατε ότι οι μαθητέ αυτού ελθόντες διανυκτός έκλεψαν αυτόν, ενώ εμείς εκοιμόμεθα. Και εάν ακουστεί τούτο ενώπιον του ηγεμόνος, εμείς θέλομεν πείσει αυτόν και εσάς θέλομεν κάμει αμερίμνους». Εκείνοι δε λαβώντες τα αργύρια έπραξαν ως εδιδάχθησαν. Και διεφημίστη ο λόγος ούτως παρά της Ιουδαίης μέχρι τη σήμερον. Οι δε 11 μαθητέ υπήγον εις την Γαλιλαίαν εις το όρος όπου παρήγγειλεν εις αυτούς ο Ιησούς. Και οι δόντες αυτών προσεκίνησαν αυτόν, τινές δε εδίστασαν. Και προσελθών ο Ιησούς ελάλησε προς αυτούς λέγον «Εδόθη εις εμέ πάσα εξουσία εν ουρανό και επί γης. Πορευθέντες λοιπόν μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς να φυλάτωση πάντα όσα παρήγγειλα εις εσάς. Και ιδού εγώ είμαι μεθ' ημών πάσας τας ημέρας έως της συντελείας του αιώνος. Αμήν. Ιησούς, η Ανάσταση, Ιησούς, η αιώνια ζωή, Ιησούς, η αλήθεια, Ιησούς, λυκητά τη μορφή. Υψώστε αυτόν, ενείτε δοξάστε Θεόν.